Ξύχασε η θάλασσα μέσα στα μάτια σου. Δύο φτάνει μπαίνει μες στο λιμάνι. Τώρα που ησύχασε. Ο Ηλέδης, χαμηλή σέντρα, έχει πλάτη στο τέρμα και γυρίζει την μπάλα στα δίχτυα για την ΑΕΚ με τον γκολ από τον Χρήστο Αραβίδη. Ήταν η τρίτη και φαρμακερή εδώ για την άμυνα του Ολυμπιακού. Στο 14 έχουμε το 0-1. Σκόρερ ο Χρήστος Αραβίδης, ο center for της ΑΕΚ που είχε και συμμετοχή στην οργάνωση αυτής της αντεπίθεσης. Ο Βίτορ Περέιρα κουνάει το κεφάλι του. Χειροκροτεί την προσπάθεια των παικτών του. Και εμένα καρδιά μου, ο πόνος άλλο τώρα πια δεν μας φτάνει. Μόνη ξανά δεν θα σ' αφήσω, να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Πέρασε η φορά, πέρασε.